εγώ βασιλιάς, το σπογλέω να ξεκινήσω. Με γρήγορη επίθεση για να σε διαλύσω. Ας πάρουμε μια πίτσα, μην είμαστε αγχωμένοι. Μετά από το μάτς κερνάνε οι τιμένοι. Παλίτσα προτιμάει όλος ο λαός. Μπαίνεις μες στο γήπεδο και γίνεται χαμός. Καπνογόνα και συνθήματα για να γουστάρουν όλοι. Παίξτε και λίγη μπάλα, μην είστε τόσο φλόροι. Και στην τελική, αν πέσουν μπουκετίδια, είμαστε 11 είστε 5, θα μας κλάσουν τα ταξίδια. Αν φας ένα μπουκέτο θα σου φύγουνε τα δόντια. Τα μάτς είναι σβημένα και οι πρόεδροι λαμόγια. Είστε πιο πουλημένοι από όλα τα αθλήματα. Γι' αυτό και όλη μέρα παίζετε στοιχήματα. Είναι μέσα στο αίμα σας οι απατεωνιές. Λίγο σας αγγίζουν και κάνετε βουτιές. Αφού είστε ηθοποιοί, γελοί και σπιούνι που παίζετε όλο θέατρο σαν τον Καραγκούνι. Κι όσο για τη ρήμα με τις πυρουέτες, εμάς στο time out χορεύουν μαζορέτες. Πολύ ωραίο μωρό είναι αυτή η καστανομάλα. Είστε 11 φελοί που κυνηγάνε μια μπάλα. Είσαι ένας φρόβης που το παίζει κυριλέ. Θα σε χτυπήσω όπως χτυπάω το φραπέ. Μπορεί να είστε όλοι Ολυμπιακοί, αλλά δεν έχετε καθόλου πέσει ρε παιδί. Ήσαμε Παρθενώνα και με Αθηναϊκό. Κι εσείς πλατσουρίζατε μες στο θερμαϊκό. Τα έχεις μπερδέψει όλα σαν το καλαμάκι. Δοκίμασες ποτέ να πιεις φεαπέ με το σουπλάκι? Τελευταία ρήμα Για να πάρουμε την νίκη στην κούλη. είναι απ' τη Θεσσαλονίκη. Για να σε ξαναφτιάξω θέλω ολοκληρώματα, πιστολοσοφίες, μπλα μπλα και αερολογία. Βιβλία μεγάλα, αρχαία και περιγειτόνε. Δεν γουστάρω την παπαγαλία, ούτε οι αρχαίοι μας προγόνοι. Όλος ο κόσμος εξηγείται με μαθηματικά. Και πες μου, τι κάνουν τα λατινικά? Το μόνο που κάνετε εσείς είναι απλές ασκήσεις. Στην τεχνολογική θέλεις μυαλό για να τις λύσεις. Εμείς φύλαγα μου είμαστε κοινωνικοί. Οι μόνοι φίλοι που έχεις είναι οι μηγαδικοί, που είναι φανταστικοί στην ύπαστη στιγμή. Σταμάτα να το παίζεις ένα ρίτο MC. Νους υγιής, εν σώματι γη. Το μπάντλ αυτό θα έχει εμένα νικητή. Είμαι ο Σούπερμαν βολίδα, μπαίνω στο beat δεν μ' ακουμπάς. Ο αγαπημένος ήρωας από πιτσιρικάς. Είμαι είδωλο γνωστός σε κάθε γωνιά της γης. Και εσύ μες στη σπηλιά σου όλο τρέχεις να κρυφτείς. Μπαίνω μες στα κτίρια, σώζω κόσμο αβέρτα. Εσύ εφόσον δεν πετάς γιατί φοράς την πέρτα. Που για να πετάξεις θέλεις τζετ ή αεροπλάνα. Και τα βράδια σου τον Άλφρεντ να σου αλλάζει μπαν. Έχεις τόσα γκάτζετ, κάτσε λίγο στάσου. Έγινε σούπερ χείρο με τα φράγκα του μπαμπά σου. Ο καλύτερος detective του κόσμου. Κανείς μας δεν σε φτάνει. Παρόλα αυτά άφησες το Ρόμπιν να πεθάνει. Σε ξενέρωτος μουντός κι αλλάζεις τη φωνή σου. Το χιούμορ που είχες πέθανε μαζί με τους γονείς σου. Ποτέ δεν θα με φτάσεις, μάλλον θα σου το πω. Οι άπειρες δυνάμεις σου σε κάνουν βαρετό. Η μυστική ταυτότητά σου είναι καλά κρυμμένη. Μιας και στο γραφείο σου είναι όλοι βλαμμένοι. Δεν κάθεται κανείς να σε κοιτάξει πιο καλά. Το μόνο που κάνεις είναι να βάλεις γυαλιά. Ακού καλά, Κλάρκ. Τι λέω κι ως Bruce Wayne. Το βράδυ θα περάσω για ποτό με τη Λόιζη. Θα πάρω κρυπτονίτη. Κι αφού έχω σπίτι σου, η μοίρα σου θα είναι ίδια με το πλανήτη σου. Ποιος νίκησε? Ποιος είναι ο επόμενος? Όπα. Είμαι κι εγώ εδώ. Για πάμε μία από την αρχή. Ο νούμερο 1 πρωταθλητής των Jimmy fucking Τσάγκας, γνωστός για τα ανώριμά του αστεία. Για δεν θυμίσω εγώ εδώ μπροστά μου. Πού είναι ο πλανήτης μου και η οικογένειά μου? Τη μαμά σου λένε Μάρθα, τώρα ξέρω το όνομα της. Θα πάω να την επισκεφτώ ως παπακαλιά της. Εσύ μπατσι μη βιάζεσαι, ήρθα από τη γειτονιά σου και πέρασα να δω την οικογένειά σου. Ο κόσμος και τρελάθηκε με μια μόνο ταινία. Κι εσείς με 10 prequel για μια σχατοτενία. Δεν με φτάνετε σε έσοδα και οι δυο μαζί. Μήπως να σταματήσω, έχετε ταπεινωθεί. Τι ήταν αυτό που είδα μόλις τώρα? Σου έφυγε η μασέλα έτσι όπως πήρες φορά. Πάτε τόσο αργά λες και έχετε lag. Εμείς είμαστε η γενιά που γέννησε το swag. Ένα πράγμα θα σου πω και άκουσε το όλο. Ζούμε μονάχα μια φορά οπότε πάμε γιόλο. Τι λες βρε νεάρε, τι είναι αυτό το γιόλο? Τι παντελόνι είναι αυτό, έχει σκουβά στο κόλο? Εμείς μικρούλοι τότε στη δικιά μας εποχή ρίχναμε κομμενάκια από κοντά χωρίς μισή. Κομμενάκια από κοντά, καλό κι αυτό το αστείο. Μέλος έχει πειράξει το ξύλο από το σχολείο. Μας αρέσει να χλαμπάρουμε ως αργά. Και εσείς πηγαίνετε για ύπνο από τις 9. Τα πράγματα αλλάξαν, δεν είναι όπως πριν. Το μόνο που χρειάζεσαι είναι ένα check-in. Δεν μπορώ να ασχολούμαι μέσα στα παιδάκια. Μήπως θέλεις ιδιαίτερα με τα κοριτσάκια? Γιατί όπως και να έχει είσαι ένα γατάκι. Δες τώρα τον παππού πως πάει για καπάκι.
Οι κυρίες προηγούνται και πρώτες ξεκινάνε. Με τρόπο και φινέτσα εσάς πόντο πατάνε. Κάνετε το battle γυναικεία υπόθεση. Εμείς θα το νικήσουμε, πάτε το απόφαση. Είστε όλοι ίδιοι και όρθιοι κοιμάστε. Στην τελική ούτε τις επαιτίους μας θυμάστε. Είναι γεγονός, πώς να το αρνηθείτε. Για πάτε εσείς το λόγο, να δούμε τι θα πει. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Από πίσω σου θα είμαι σαν σκυλάκι ανεγκέφαλο. Και εσύ όλο το βράδυ θα έχεις πονοκέφαλο. Μα ό,τι και να πω θα είσαι πατακάθετη. Άσε με τώρα, Μίτσο, είμαι αδιάθετη. Κι αν σ' αφήσω μόνη, όπως μου έχεις πει, θα πεις δεν στο γουρούνι, τώρα διαφορεί. Εμείς έχουμε δίκιο, θα γίνει το δικό μας. Ποτέ δεν καταλάβατε τι κρύβει το μυαλό μας. Μας θέλετε σεμνές για να μην ξεφτιλίζεστε. Μα μόλις δείτε ξεκολλά, αμέσως ξεμυαλίζεστε. Κι αν κάποια φορά ή κάτι πιο προκλητικό, φωνάζετε στους φίλους σας μανάρι είναι αυτό. Εσείς μαστικές και τα θέλετε όλα. Στα αλήθεια θα χρειάζεται όλα αυτά τα ψώνια. Κοσμήματα, φορέματα και ακριβά αρώματα. Ακολουθείτε μόδες, λες και είστε πρόβατα. Θα πάτε μες στο κλαμπ, καυτά ντυμένες όλες. Από στην τουαλέτα βάφετε 10 ώρες. Και φυσικά check-in με selfie που γελάτε. Να δείξετε σε όλους πόσο καλά περνάτε. Αλφα, νύτα, σίγμα. Φίλο που επικράτησε όλο το σύμπαν. Θα κάνατε τα πάντα για λίγη προσοχή. Τι κρίμα που εμάς δεν μας καίγεται καρφί. Φυσικά ρε Γιάννη και μας αρέσει ραπ. Στα αλήθεια εσείς πιστεύατε πως λέει Λουκιπά. Γιατί οι Αθηναίοι λένε το γύρο σου βλάκι. Γιατί γλυκά η Θεσσαλονίκη φλουαράκι. Κανένα κομμενάκι παίζει είπα. Φίλε άνοιξε τα μάτια σου εδώ έχουμε πολλά. Γιατί κάνετε σπάνια βίντεο ενώ είστε καλοί. Γιατί ο τυχουργός μας λέει να κουνηθεί. Ξεκινάω πρώτος με ένα ερώτημα να θέσω. PC ή κονσόλα, τι να πρώτο διαλέξω. Η απάντηση είναι απλή, για ακούστε με LP. Τα καπάχη στηρίζουνε κονσόλα δακωτή. Gaming σημαίνει πίτσες, φίλοι, χαβαλές. Κι όχι όταν λαγκάρεις μάγκα μου να κάθεσαι να κλαις. Αυτό σημαίνει με το PC, το ξέρουμε καλά. Μεγάλωσα με Tekken, FIFA Pro κι άλλα πολλά. Μεγάλωσα με τα παιδιά από τη γειτονιά. Να έρχονται στο σπίτι και να κάνουν σαματά. Να βάζουμε στοιχήματα, να λιώνουμε στα games. Εσείς κάθεστε σπίτι για να κάνετε upgrades. Πιάσε το ποντίκι σου και κάτσε στο πισί σου. Δεν με πείσες ποτέ μαγκά γιατί είναι επιλογή σου. Είσαι φλωρός και γι' αυτό δεν χωράει αμφιβολία. Ποιος έφερε PC για να ράξεις σε πλατεία. Ποιος έφερε PC για πρόμεσα στις καταλήψεις. PlayStation και PS εμείς και εσύ επαναλήψεις. Κι όσο για τα χρήματα εγώ δεν έχω θέμα. Τσιπάρω την κονσόλα μου και παίζω αντιγραμμένα. Έχει πολλά exclusive μαγκά μου να διαλέξεις. Με ένα PC θέλω να δω τον Uncharted πως θα παίξεις. Το στήσιμο PC απαιτεί χρόνο και γνώση. Αγοράζεις το Xbox και μαγκά έχεις τελειώσει. Και με φράγκα που σου μένουνε κονσόλα αν θα πάρεις. Σου κάνω εγώ ιδιαίτερα να μάθεις να ραπάρεις. Δεν ξέρω που να αρχίσω και που να τελειώσω. Μα δεν θέλω το ποντίκι μου με αίμα να λερώσω. Μπαμ μπαμ, φλέσσε ρίχνω και σωτήρια. Ποιος κάθεται να δίνει 70 παιχνίδια. PS1, PS2, PS3, PS10. Αλλάζονται κονσόλες όπως ξάλες μια γυναίκα. Κοντρόλες, παιχνίδια και άλλα πολλά. Σκάσω να πάρεις φράγκα και αρκετά. Εσείς κοινωνικοί, φίλε στα πάτη. Έχουμε γαμάτα του νουά και λαμπάτι. Θα κάτσετε στο σπίτι με τους 5 κολλητούς. Και εμείς στο LCS με χιλιάδες οπαδούς. Εσείς δεν είστε gamers, ναι ρε μαν το είπα. Είστε βλαχοκάκουρες με NBA και FIFA. Άσε τις αλάνες και τις πίπες που μου λες. Ποτέ είστε θα φτάσετε 60 FPS. Ο λόγος που δεν φτιάξατε ποτέ PC δικό σας οφείλεται στο μικροσκοπικό εγκεφαλό σας. Καλύτερα να φτιάχνω μόνος μου το PC παρά να είμαι κονσολπέζα για λίγη προσοχή. Νομίζω τελικά πρέπει κάποιος να τους το πει. Όλα σας τα game είναι φτιαγμένα σε PC. Βγάζετε έξω κινητά, λες και είμαστε τυφλοί. Μήπως θέλετε να πάτε στο γραφείο του διευθυντή. Δες στο γελίο πάλι μόνος του μιλάει. Και δεν περνάει, ώρα σε ένα τέταρτο χτυπάει. Μην κάνω να γυρίσω, εμένα θα κοιτάξει. Εγώ σου φταίω πάλι, αφού μιλάει όλη η τάξη. Και πάλι δεν δεχτήκατε να πάμε εκδρομή. Μάγκες αν ξαναγίνει, θα κάνουμε αποχή. Ρε, αυτός είναι τρελός, θέλει να μας κατακώσει. 100 σελίδες όσοι είναι αυτά που έχει δώσει. Κάθε σου αστείο είναι τελείως τραγικό. Γελάω μόνο και μόνο γιατί θέλω το βαθμό. Ψαρακά, δώσ' το beatbox. Δεν έχω πλέον χρόνο, η ζωή μου είναι μαρτύριο. Μετά από το σχολείο έχω και φροντιστήριο. Γεστήκαμε πως ήταν στις δικές τις εποχές. Και τόσο το αν ήσταν οι πρώτοι μαθητές. Και πες ό,τι θες πως είναι για τεμπελιάς. Έχω άλλα 9 μαθήματα που πρέπει να διαβάσεις.